Πού είναι τα παιδιά, δεν σας βλέπω. Πού είστε? Να τη... Τα φάλια είναι ζεστά? Ναι. Πόσο ζεστά είναι? Δεν ξέρω, αλλά είναι πάρα πολύ ζεστά, έλατε σήμερα. Για πείτε μου κάτι να σας ακούω. Αυτό το νερό, το ζεστό έρχεται από αυτό το βουνό. Από ποιο? Πάνω? Ναι, πάνω έχει. Κοίτα πόσα μικρή είναι αυτή εδώ η πετρούλα. Ναι. Πολύ μικρή. Μια πράσινη. Τι? Πράσινη πέτρα. Από εκεί μέσα έρχεται.